συναγωνιστές και συναγωνίστριες. Χαιρετίζουμε και σήμερα τη μαζική συγκέντρωση νεολαίας που πραγματοποιείται αυτή τη στιγμή στο άγαλμα Βενιζέλου. Τους φοιτητές και φοιτήτριες που θα γεμίσουν τους δρόμους της πόλης με ζωή και με συνθήματα. Αν η κυβέρνηση νομίζει πως η νέα γενιά θα μείνει άπραγη μπροστά στο τσάκισμα των δικαιωμάτων μας, είναι γελασμένη. Τα σχέδιά τους για ένα πανεπιστήμιο φρούριο, ζωσμένο με πανεπιστημιακή αστυνομία, κάμερες και πειθαρχικές ποινές σε όσους αγωνίζονται, στο οποίο το μόνο που θα διακινείται ελεύθερα θα είναι τα μεγάλα κεφάλαια των επιχειρηματικών ομίλων, θα πέσουν στο κενό. Τόσο ο νόμος Κεραμέως Χρυσοχοΐδη, όσο και το νομοσχέδιο, το νέο για την εκπαίδευση που φέρεται να ετοιμάζει η κυβέρνηση τις επόμενες ημέρες, θα ανατραπούν στην πράξη. Οι φοιτήτριες και οι φοιτητές οδοντιατρικής του ΑΠΘ δεχόμαστε διαχρονικά τον επεγμό όλων των κυβερνήσεων. Όλη την περασμένη δεκαετία ακούγαμε υποκριτικά πως δεν υπάρχουν λεφτά για υποδομές και προσλήψεις τεχνικού και εκπαιδευτικού προσωπικού, με αποτέλεσμα οι σπουδές μας να υποβαθμίζονται. Εξαιτίας της χρόνιας υποχρηματοδότησης και υποστελέχωσης, δεν κατέστη δυνατή η ίδια η εφαρμογή της κοινής υπουργικής απόφασης που προέβλεπε την επιστροφή των πεπτοετών και επιτυχίων φοιτητών στις κλινικές ασκήσεις από το Δεκέμβρη. Αλλά και πέρα από αυτό, με πρόσχημα την αντιμετώπιση της πανδημίας, η κυβέρνηση έλαβε την πολιτική επιλογή να κρατήσει ένα χρόνο κλειστή τη σχολή μας, με ολέθριες συνέπειες για τους φοιτητές όλων των ετών. Έχουν χαθεί δεκάδες ώρες κλινικής και εργαστηριακής άσκησης, χωρίς να έχει γίνει σαφές πότε και πώς θα αναπληρωθούν. Όλα τα προβλήματα γίνεται προσπάθεια να κρυφτούν κάτω από το χαλάκι της τηλεκπαίδευσης, αλλά μάταια. Γι' αυτό, μόνο οργή προκάλεσε στις φοιτήτρες και στους φοιτητές του τμήματός μας πως σε μία νύχτα δόθηκαν πανελλαδικά 30 εκατομμύρια ευρώ για πανεπιστημιακή αστυνομία και κάμερες, την ίδια ώρα που μειώνονται οι προσλήψεις καθηγητών και ο προϋπολογισμός των ΑΕΗ για το 2021. Τα σχέδια της κυβέρνησης θα μείνουν στα χαρτιά. Απαιτούμε τώρα να περθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα για το άνοιγμα του οδοντιατρικού τμήματος, για την προστασία της υγείας των ασθενών μας και την κάλυψη των αναγκών της εκπαίδευσής μας. Πολλοί συμφοιτητές μας βρίσκονται μπροστά στον κίνδυνο να χάσουν ένα ή περισσότερα εξάμηνα με ευθύνη της κυβέρνησης. Να ενταχθούν όλοι οι προπτυχιακοί φοιτητές στο πρόγραμμα εμβολιασμού, να αναπληρωθούν οι χαμένες κλινικές και εργαστηριακές ασκήσεις, να δοθεί έκτακτη χρηματοδότηση, να γίνουν προσλήψεις ώστε να δημιουργηθούν μικρότερα τμήματα για τη διενέργεια των εκπαιδευτικών διαδικασιών με την παράλληλη προστασία της υγείας. Να δοθεί έκτακτο κονδύλι για τη δημιουργία κατάλληλων εγκαταστάσεων, την έβρεση MAP, τη διενέργεια μαζικών τεστ για φοιτητές προσωπικό ασθενής. Να δοθεί έκτακτη οικονομική ενίσχυση για την κάλυψη των στεγαστικών αναγκών των φοιτητών, ειδικά αυτών που θα χρειαστεί να παρατείνουν τις σπουδές τους χωρίς να ευθύνονται οι ίδιοι. Τους το ξεκαθαρίζουμε. Θα μας βρουν απέναντί τους. Ο οδοντίατρος δεν γίνεσαι πίσω από έναν υπολογιστή. Να ανοίξει τώρα η σχολή με μέτρα για όλα τα έτη. 30 εκατομμύρια για τους φοιτητές, όχι για αστυνομία και διαγραφές.